όμορφη κοπέλα. Στο δρόμο σαν την έβλεπε σου κτύπαγε η μπιγέλα. Με πλούσια τα κάλλη της είχε κορμί λαμπάδα. Όλοι τους τη βοηθούσανε, την έλεγαν Ελλάδα. Μόναχα με πρωθυπουργούς αυτή έκανε σχέσεις. Αν έκαναν άλλη δουλειά θα ήταν για να τους σχέσεις. Αυτοί μόνο κοιτούσανε το πως θα την χρεώσουν. Να φά, να πιούν, να κοιμηθούν και να την απαυτώσουν. Κανείς τους δεν τη ζήτησε σε γάμο με κουφέτα. Όλοι τους τη γουστάρανε μόνο για μια ξεπέτα. Γιατί δεν ήταν πλούσια, γιατί δεν είχε πρίκα. Ζούσε μόνο με δάνεικα, χρωστούσε και στο Ίκα. Συνέχεια όλο τους έλεγε πως θα βρει άλλον άντρα. Όμως αυτή σκασίλα τους έκλανε μια μάδρα. Χωρίς καμία αφορμή, χωρίς καμιά αιτία. Από το σπίτι φεύγανε σε μια τετραετία. Καλύτερα μοναχοί τις τέτοιες αγάπες άσε που μαζευτήκανε και λάθρο μετανάστες. Έτσι στο μαύρο χάλι της πως είχε καταντήσει. Κανένας πια δεν ήθελε λεφτά να της δανείσει. Δεν είχε άλλη επιλογή μες στη ζωή την ψεύτρα. Να πάει να πλένει σόβρα, κάνανε παραδουλεύτρα. Εκείνη όμως δεν ήθελε να τρίβει την Καλλιόπη. Γι' αυτό και έψαχνε γαμπρό σε όλη την Ευρώπη. Βρέθηκαν κάτι έξυπνοι από κάποιο ταμείο. Της τάξαν γάμο και λεφτά, την έκανε λαχείο. Όταν την καταλάβανε πως ήταν ένα ψώνιο, την έβαλαν κι υπόγραψε αυτή ένα μνημόνιο. Και όπως λέει ο λαός για την υπογραφή σου, πρέπει να είσαι προσεκτικός, να έχεις και το νου σου. Να ξέρεις που τη βάζεις βρε αυτή μα και την άλλη. Γιατί αλλιώς την πάτησες κι εσύ σαν τον Πασχάλη. Έτσι την πάτησε κι αυτή και πλήρωνε για χρόνια. Στο τέλος θα τις παίρνανε μέχρι τον Παρθενώνα. Σηκώ να φύγουμε από εδώ, πάμε σου λέω βάμος. Σ' αυτή τη χώρα έγινε του μνημονιού ο γάμος.